κάτω από τη γέφυρα κυλάει ο Ηλισσός ποταμός. Ο Ηλισσός χώριζε τα άνω παλαιά σφαγεία που είναι στο αριστερό μας χέρι από τα παλαιά σφαγεία που είναι στο δεξί μας χέρι. Τα άνω παλαιά σφαγεία λοιπόν, η πλατεία αυτή λέγεται πλατεία Ελπίδας. Ακούτε? Ακούτε όλοι? Ωραία. Θα πάμε να το δούμε τώρα, θα πάμε εδώ στην πλατεία Ελπίδας, γιατί αυτή τη συνοικία την έκαψαν οι Γερμανοί 28 Αυγούστου του 1944. Απλά ήθελα από εδώ να δείτε ότι τα μισά σφαγεία ήταν επάνω και τα μισά σφαγεία ήταν κάτω και τα χώριζε ο Ηλισσός στη μέση. Οι όχθες του Ηλισσού ήταν παραποτάμια. Είχαν χτίσει εδώ τα παραπήγματα, τα οποία είχαν μια ιδιαιτερότητα. Τα έπαιρνε το νερό. Όταν φούσκωνε ο Ηλισσός, τα έπαιρνε τα περισσότερα το νερό, αλλά την άλλη μέρα τα ξανάφτιαχναν οι άνθρωποι. Όλη η περιοχή εδώ, η παραποτάμια, ήταν γεμάτη σφαγεία. Σήμερα δεν ανήκει στην Καλυθέα, ανήκει στο Δήμο Αθηναίων. Είναι στα όρια. Εδώ είναι Φιλοπάπου η περιοχή. Πετράλα. Η περιοχή λέγεται Άνω Παλαιά Σφαγεία. Φιλοπάπου και ανήκει στο Δήμο Αθηναίων σήμερα. Τότε όμως, όταν πρώτο υπήρχε αυτή η περιοχή πριν οριοθετηθεί, ανήκε στο Δήμο Καλυθέας. Η κυρία Νικολίνα Μιωφά έχει κάνει μια πάρα πολύ ωραία μελέτη γι' αυτό και υπάρχει και ένας χάρτης της περιοχής που το δείχνει, ότι αυτό ειδικά το κομμάτι εδώ, από εδώ μέχρι κάτω τα φανάρια στην Κύλης, ανήκε στο Δήμο Καλυθέας. Εδώ λοιπόν δείχνει, αυτή είναι μία φωτογραφία, δεν υπάρχει λόγος για περισσότερες, ότι ήταν τα σφαγεία, οι εκδορείς, έτσι. Γι' αυτό και οι κάτοικοι κράτησαν την ονομασία αυτή και την έλεγαν Παλαιά Σφαγεία. Στις 28 Αυγούστου λοιπόν του 1944, αφού είχε προηγηθεί το μπλόκο της Καλυθέας, οι Γερμανοί ήρθαν εδώ και ανέβασαν όλους τους κατοίκους, ξεχωριστά οι άντρες από τις γυναίκες, στο λόφο Κύλης και έκαψαν τις παράγκες, τα πληθόκτιστα, τα σπίτια, 40 τον αριθμό των κατοίκων εδώ, των προσφύγων, γιατί εδώ ήταν τα προσφυγικά. Έκαψαν μέσα σε αυτούς και κάποιους 16 άτομα, οι οποίοι ήταν κατάκητοι, ήταν ανάπηροι, ήταν άνθρωποι που δεν πρόλαβαν να βγουν από τα σπίτια τους. Κάποια παιδιά που κρύφτηκαν και δεν μπορέσανε, φοβήθηκαν να βγουν από τα σπίτια τους, τα πυροβόλησαν εκείνη την ώρα μέσα στις καλύβες, μέσα στις παράγκες, μέσα στα πληθόκτιστα και όλη την περιοχή την έκαψαν. Ελάχιστα σπίτια γλίτωσαν. Αυτό είναι το μνημείο από τα παιδιά. Θα το δείτε μετά όταν φύγω εγώ. Είναι όλα νέα παιδιά. Από τα παιδιά που αντιστάθηκαν. Τους ανέβασαν όλοι λοιπόν στο λόφο Κύλης. Και οι Γερμανοί μαζί με τους καταδότες, μαζί με τους μπουρατάδες όπως τους λέγανε, υπόλυσαν και έκαψαν τα άνω παλαιά σφαγεία. Δεν φτάνει που τους έκαψαν, μπήκανε μέσα στα σπίτια τους και ό,τι πολύτιμο βρήκανε, κάνανε πλιάτσικο. Και οι άνθρωποι από πάνω από το λόφο Κύλης τους βλέπανε να λαϊλατούν και να καίνε την περιουσία τους, αυτή την ελάχιστη που είχαν. Ό,τι είχαν μπορέσει και είχαν φτιάξει αυτά τα 10, 15, 20 χρόνια που είχαν έρθει πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία, πρώτα μέσα στο σκοπευτήριο της Καλυθέας και στη συνέχεια εδώ, στα σφαγεία. Στις πληθόκτιστες παράγκες, σε ό,τι έφερνε ο ποταμός με τα
ξύλα, με τις λαμαρίνες, με τα κεραμίδια, όπως μπορούσε ο καθένας να φτιάξει το σπιτικό του, χωρίς τη βοήθεια του κράτους τότε. Μετά άρχισε το κράτος, γιατί κάποιοι μπόρεσαν σιγά σιγά να ξαναφτιάξουν αυτά τα σπιτάκια, αυτές τις παράγκες. Από το 50-52 και μετά, όπως μας λένε οι κάτοικοι εδώ, μαρτυρίες κατοίκων, από το 52 και μετά άρχισε να ισοπεδώθηκε όλος ο συνοικισμός και τους δώσανε οικόπεδα, τα οποία πληρώσανε με δάνειο ξανά και ξανά, για να μπορέσουν να κάνουν την αυτοστέγαση, γιατί εδώ είναι όλα ιδιόκτητα τα οικόπεδα. Κάνανε λοιπόν το πρόγραμμα αυτοστέγασης και μπόρεσαν οι άνθρωποι και μπήκαν στα σπίτια μέσα. Μέχρι 4 άτομα παίρνανε τον έναν όροφο. Όταν ήταν 5 άτομα, παίρνανε ολόκληρο το οικόπεδο και χτίζανε με αυτοστέγαση μόνοι τους. Τους δίνανε τότε τμηματικά μέχρι 14.000, και όταν ήταν 5 άτομα, τους δίνανε περισσότερα χρήματα. Αλλά από 5 άτομα και πάνω, και 7 να ήταν και 10 να ήταν, ένα οικόπεδο.